άνθρωπο κι αυτός. Σκοτώθηκε να με εξυπηρετήσει. Τελικά μ' αρέσουν όλοι τους. Λαμβάνω την τιμή να παρουσιαστώ. Αρτέμ Σαμιανίκα, Δημοτικός Σύμβουλος και Επόπτης Φιλανθρωπικών Ιδρυμάτων και Νοσοκομείων. Χαίρομαι πολύ. Παρακαλώ, καθίστε. Είχα την ύψιστη τιμή να σας δείξω το νοσοκομείο και τα φιλανθρωπικά ιδρύματα που η πατρίς λέω, είχε την καλοσύνη να με εμπιστευτεί την εκπλήρωσή τους. Ναι, θυμάμαι στο νοσοκομείο. Καταπληκτικό φαγητό. Κάνω ό,τι μπορώ για να φανώ αντάξιος της τιμής που η πατρίς. Σωστά η πατρίς, αλλά και όταν συνοδεύεται με ένα καλό φαγοπότη, τόσο το καλύτερο. Ακριβώς. Μπορώ όμως να σας διαβεβαιώσω ότι εγώ είμαι αφοσιωμένος ολοκληρωτικά και μόνο στο καθήκον μου. Μακάρι να μπορούσα να πω το ίδιο και για τους άλλους. Η κατάσταση εδώ έχει φτάσει στα προχώρητα. Το ταχυδρομείο είναι ένα χάος. Ανοίγονται όλα τα γράμματα. Αυτός ο Σπέκιν έχει γίνει σκέτος κατάσκοπος. Παρακολουθεί τους πάθεις και τα πάντα. Ναι, όμως εγώ. Και ο δικαστής που είδατε πριν από λίγο. Άλλο δεν κάνει από το να κυνηγάει μέσα στο δικαστήριο λαγούς. Πετραχιλιά. Και δεν πετραχιλιά. Και όταν δεν κυνηγάει λαγούς, τάζει σκύλους. Έχει μετατρέψει το δικαστήριο σε σκυλάδικο. Ναι, όμως εγώ. Εμένα δεν μου αρέσει να το ξεμπολεύω. Θα το διαπιστώσετε και μόνος σας. Και ότι λέω, το λέω μόνο και μόνο για το καλό της πατρίδας. Τι γιατί είναι συγγενής μου. Εγώ βάζω το καθήκον πάρα πολλά. Εγώ όμως. Υπάρχει εδώ ένας γεωκήμαρος, ο Ντομψίνσκι. Και ένας άλλος, ο Μομψίνσκι. Αυτός, μόλις φύγει δικαστής από το σπίτι του, γίνεται μέσα και με τον πατώ κουτουπώνει τη γυναίκα του. Σοπάτι. Να με σώσουν. Δεν έχετε παρά να δίνει τα παιδιά του δικαστή. Ο Μομψίνσκι σκέτος. Ακόμα και το τελευταίο το κοριτσάκι. Ο Μομψίνσκι φτιστός. Ναι, αλλά αυτά τα θέλω εγγράφος. Όταν καμιά φορά βαριέμαι να έχω να διαβάζω κάτι διασκεδαστικό. Πώς είπαμε το ονοματάκι σας? Αρτέμ Φιλίπποβιτς Σεμιανίκα. Μα βέβαια, Σεμιανίκα. Εσείς παιδιά έχετε? 5. Και σας μοιάζουν? Α, νομίζω. Γέρας άνθρωπος. Δεν θέλω να εκμεταλλευτώ άλλο τον πολύτιμο χρόνο σας. Ξέρω, είστε επιμένους στα ιερά καθηκοντά σας. Α, ναι, μην ξεχάσω. Μου έχει συμβεί μια πολύ αστεία ιστορία. Την τελειώσανε εντελώς θεμητά. Και σκέφτηκα αν μπορούσατε να μου δώσετε 300 ρουμπιά. Πώς, έτυχε να έχω πάνω. Τι σύμπτωση. Σας ευχαριστώ. Και να τα ξαναπούμε, Σας έφυγε. Τώρα είμαι σίγουρος πως με περνάνε για κάποιο άλλο πρόσωπο. Της κυβέρνησης. Ποιος ξέρει. Θα κάτσω να τα γράψω όλα στο φίλο μου το Ιδρυαπίθκι. Θα το βάλω, τους περάσω όλους και νέζικα 4 σε κανένα άρθρο στην εφημερίδα του. Ο ΣΥΠ, μελάνι και χαρτί. Αμέσως! Αφοβερός δημοσιογράφος ο φίλος μου το Ιδρυαπίθκι. Για κουτσελοδιά ψοφάει. Αλλά κάτσε να δούμε τι έχουμε κάνει. 300 από το δικαστή. 300 από τον διευθυντή των ταχυδρομείων. 700, 800, κοίτα. Αυτό το χαρτονούμενο είναι σαν ματσαβούρα. 1000. Τώρα να σε είχα κύριε Λοχαγέ και θα σου μάθαινα εγώ ποτέ με χαρτιά. Κοίτα βρε με προκοπέ, με έχουν στα όπα. Το βλέπω, μόνο ξέρετε κάτι. Πες το. Ωραία να το δίνουμε όσο είναι καιρός. Ρε πλάκα αυτή δεν γράφει. Πιάσε την άλλη. Εντάξει. Ωραία να το δίνουμε όσο είναι καιρός. Ακόμα δεν ήρθαμε και θα φύγουμε. Ακούστε μου σας λέω. Τι τα θέλετε να μπλέξιμα το λέτε. Πάμε να φύγουμε. Μπορεί κάτι να στραβώσει. Είδες μωρέ, τι να στραβώσει. Λέω, να σηκωθούμε να φύγουμε. Τι σας πάρουν είδηση. Εγώ παίρνω μια χαρά. Φεύγουμε αύριο, μεθαύριο, βλέπουμε. Αύριο μεθαύριο στον αργά, αν το θυμηθείτε. Καλά. Ταχυδρόμησε αυτό το γράμμα στο φίλο μου το Ιδρυαπίθκι και μια φτάσει και στο ταχυδρομείο. Παράγγειλε μια μάξα για το ταξίδι. Θα στείλω κανένα τη του Ιχάρχου να στείλουμε σε αυτό το γράμμα και να μας πει άμαξα. Εγώ πάω να βάσω παρόλο για να μην το Α, ναι, μην ξεχάσεις. Την αμάξα θα την πληρώσει ο Δήμαρχος. Όχι να μου την βάλουν εμένα. Και βέβαια. Τι συμβαίνει. Τι ευλογία του Θεού να στήσω εγώ τότε, δεν ξέρω να με ακούσεις. Άφησε το. Για εσύ και τι θέλεις από μένα. Δεν
τέτοιο πράγμα. Το έκανε που κακός ψόφος να τον έβει, το έκανε. Που ο Θεός να τον τσουρκίζει και σε αυτό και στον άλλο κόσμο το θεοπέχτη. Που οι θείες κράτησες του και γονέσεις να περάσουν τον παπά μου στον τάραχο. Που η μάνα του και ο πατέρας του, αν ζουν ακόμη, να ψοφήσουν σαν τα σκυλιά και να μην βγαίνει η ψυχή τους στον αιώνα τον άπαντα.